Νομίζω ότι από εδώ και ένα χρόνο, γιατί ένα χρόνο πριν, πάλι με υπογραφές της αντιπολίτευσης, το θέμα αυτό ήρθε προς συζήτηση. Και νομίζω ότι από τότε έχουμε πάρει ως Δημοτικό Συμβούλιο και ως εκπρόσωποι αιρετοί έναν επικίνδυνο δρόμο. Έναν επικίνδυνο δρόμο για τη δημοκρατία. Είχα πει τότε και στην τότε εισήγησή μου, υπάρχει στα απομαγνητοφωνημένα πρακτικά, ότι ήταν ανεπίτρεπτο από την συμπολίτευση να βγάλει στη φόρα τα ονόματα της Επιτροπής. Ποιοι ψήφισαν, τι ψήφισαν. Απαράδεκτο. Δεν θα κουράσω να ανατρέξει κάποιος στα απομαγνητοφωνημένα πρακτικά. Και δεν φτάνει μόνο ότι βγάλαμε στη φόρα τα 7 μέλη, τα οποία σύμφωνα με τον νόμο ήταν εκεί για να κάνουν το έργο που τους είχε ανατεθεί, κάναμε και την εξής πολύ επικίνδυνη για τη δημοκρατία διάκριση. 3 και 1 στη μέση. Ερετός, που είχε τη στάμπα να είναι και φιλόλογος, άρα δεν ξέρει. Το είχαμε πει και τότε. Παρόλα αυτά συνεχίστηκε. Και συνεχίστηκε προς έκπληξή μου, το άκουσα και από τον Δήμαρχο στην τελευταία του συνέντευξη. Δεν έβαλε το φιλόλογος, είπε 3 και ένας ερετός. Και βέβαια δεν πήγε στην Οικονομική Επιτροπή να μας πει ποιος ψήφισε από την Οικονομική Επιτροπή. Ποιοι ήτανε, τι ιδιότητες. Ξέρετε κάτι. Εδώ έχουμε έρθει όλοι εκπροσωπώντας ανθρώπους. Και όλη η δημοκρατία δίνει το δικαίωμα σε όλους να εκπροσωπήσουν. Από τον αγρότη, τον εργάτη, τον οδοκαθαριστή, μέχρι τον πτυχιούχο, μέχρι τον καθηγητή πανεπιστημίου. Λυπάμαι πάρα πολύ να ακούω από ένα δάσκαλο να διαχωρίζει τις ιδιότητες και το πώς θα ψηφίζει. Σημασία έχει ο καθένας από τη θέση του να τηρεί τις αρχές και να είναι όσο το δυνατόν καλύτερο σε αυτό που κάνει και να κρίνεται, γιατί εδώ όλοι κρινόμαστε. Ναι, λοιπόν, ψηφίστηκε, έβγαλε μετά από πάρα πολλές συνεδριάσεις, μετά από πάρα πολλές συναντήσεις, η Επιτροπή έβγαλε ένα πόρισμα. Το 4-3 εμένα δεν μου λέει τίποτα. Υπάρχει η πλειοψηφία. Αυτό λέει η δημοκρατία, η πλειοψηφία. Και το πόρισμα αυτό πήγε στην Οικονομική Επιτροπή. Ανατράπη. Δικαίωμα της Οικονομικής Επιτροπής να ανατραπεί. Δεν ήταν βέβαια από μηχανικούς, δικαίωμά της όμως να το ανατρέψει. Ανατρέπουμε όμως το πόρισμα αιτιολογημένα. Ο ΣΕΔΕ, ξέρετε τι γράφει, ότι παράτυπα και αβάσιμα έχουν ανατραπεί το αποτέλεσμα της Επιτροπής Διαγωνισμού. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα... Και η γνωμοδότηση του κύριου Παπακοσταντίνου το λέει ξεκάθαρα. Και για το ΓΟΚ και για άλλα. Επομένως, η Επιτροπή Διαγωνισμού φαίνεται ότι δικαιώνεται στο πόρισμά της. Γιατί η Οικονομική Επιτροπή αναιτιολόγητα και αβάσιμα. Και είχα φτάσει και είχα πει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί ξέρετε κάτι, η Οικονομική Επιτροπή σε μία συνεδρίασή της διάβασε αυτό και έλεγξε. 350 σελίδες, πολύ εξειδικευμένο κείμενο. Σε μία συνεδρίαση λοιπόν, 350 σελίδες η Οικονομική Επιτροπή το ανέτρεψε. Στην απόφαση της Οικονομική Επιτροπή έχει μέσα λάθη. Όταν λέω λάθη, αναιτιολόγητα. Για τον ίδιο λόγο, 2 τους απορρίπτει και έναν ακριβώς με το ίδιο σκεπτικό για τον ίδιο λόγο δεν τον απορρίπτει. Ο κύριος Καρακώστας τότε μου είχε πει τυπογραφικό λάθος.
σε διοικητικές πράξεις να αποκλείεις ή όχι για τον ίδιο λόγο με τυπογραφικό λάθος, πρώτη φορά το ακούω. Επειδή λοιπόν είμαστε αιρετοί, επειδή εκπροσωπούμε και υπηρετούμε την τοπική αυτοδιοίκηση και όλα αυτά τα χρόνια υπηρετώ την τοπική αυτοδιοίκηση από θέση αρχής, γιατί πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό το θεσμό και γιατί θέλω να κοιτώ στα μάτια όλους τους εκπροσώπους, όλους αυτούς που με έχουν φέρει σε αυτήν εδώ τη θέση όλα αυτά τα χρόνια και με έχουν τιμήσει με την ψήφο τους. Και επειδή έχει πέσει πάρα πολύ λάσπη και επειδή ποτέ δεν υπέκυψα σε τίποτα από όλα αυτά και συγκρούστηκα και θα συγκρούομαι μέχρι τέλους, εγώ σήμερα θέτω τον εαυτό μου στη διάθεση του εισαγγελέα και προτείνω στον πρόεδρο της Οικονομικής Επιτροπής, τον κύριο Δήμαρχο, και τα μέλη της Οικονομικής Επιτροπής, δηλαδή σε όλους τους αιρετούς, να θέσουμε τον εαυτό μας στη διάθεση του εισαγγελέα. Ο φάκελος όπως είναι, με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, να πάει στον εισαγγελέα, να πάει στον ελεγκτή, στην αποκεντρωμένη διοίκηση και να αποφασίσει για τους αιρετούς. Για τους υπαλλήλους, κύριε Δήμαρχε, είναι στη δικαιοδοσία σας να αποφασίσετε αν θα κάνετε ΔΕ ή όχι. Εμείς λοιπόν, εάν θέλουμε να κυκλοφορούμε με το κεφάλι ψηλά και να μην ακούγονται όλα αυτά που ακούγονται για υπόνοιες, για 2% έκπτωση, για το ποιος ψήφισε τι έκανε, εδώ όλοι στον εισαγγελέα. Πρώτη εγώ βάζω τον εαυτό μου στη διάθεση του εισαγγελέα. Περιμένω τη δική σας απάντηση. Και συμπληρώνω, λέω στον επικεφαλής της παράταξής μας, την πρόταση που ήδη έκανε να πάμε εξ αρχής στο διαγωνισμό. Δεν υπάρχει σωτηρία για το έργο, παρά μόνο αν πάει από την αρχή ο διαγωνισμός, να συμπληρώσουμε στην πρόταση να σταλεί και στην αποκεντρωμένη διοίκηση και στον εισαγγελέα όλος ο φάκελος για τους αιρετούς, να ελεγχθούμε όσοι αιρετοί έχουμε εμπλακεί με την υπογραφή μας και με την ψήφο μας σε αυτό το έργο. Για να ξεκαθαρίσουν όλα, για να μην δίνετε το δικαίωμα, κύριε Δήμαρχε, σε κανέναν να πετάει, όπως είπατε, λάσπη στον ανεμιστήρα. Διαφάνεια και νομιμότητα είναι εμείς πρώτοι να δώσουμε το παράδειγμα και να πούμε ελέγξτε μας, είμαστε στη διάθεσή σας και όλα στην διαφάνεια και στην αποκάλυψη. Μέσα από θεσμούς, μέσα από τη δικαιοσύνη. Αυτή είναι η δημοκρατία.